Ιωάννη. Ο Θεός σας έχει συγχωρεμένους και εγώ όχι. Εγώ είμαι αυτός. Και δεν κρατάω σική στα παπάρια μου, αλλά τα αγεράσω. Λαμόγιο. Που τολμάς εμένα να με λες απατεώνα, ενώ εσύ και το επιτελείο σου είστε αυτοί που γαμιέστε τον κόλο. Εγώ είμαι άνθρωπος απλός, αλλά είμαι και ο βασιλιάς Ιωάννης στο αίμα. Ναι ρε κουφάλες, εδώ τα χέρια μου τα κόψα για να βρω Θεό. Αλλά γύρισα πίσω να εκδικήσω κουφάλες σαν και εσάς που πέσετε πάρα με τα μυαλά των ανθρώπων. Και πλανάτε τον κόσμο λέγοντας τους ότι ο Χριστός με αυτό που έχεις έπαιζε. Όχι ρε εσείς, σας το απαγορεύω. Σταματήστε να σταυρώνετε την Παναγιά. Σας απαγορεύω από σήμερα ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Κάτε να ανάψω και ένα τσιγάρο εγώ σαντανάς. Που είδα τα έργα σας κουφάλες και είπα τον Χριστό, τότε στην έρημο που με έκανε χριστιανό Ορθόδοξο. Εμένα τον αμαρτωλό. Όχι από τους ανθρώπους της Χάριτος, αλλά από τον Άστονα έφυγε. Γιατί έφυγε? Γιατί ο Τούρκος μπήκε εκεί μέσα μαζί με τις γυναίκες του και κάνουν τα Σόδομα και τα Γόμορα. Θα πεις, μα γυναίκες δεν έχει το Άγιον Όρος. Έχει γυναίκες που νομίζουν ότι η μοναχή είναι η Παναγιά και κάθεται να συνουσιάζονται στη σάρκα με του σατανά τα μυαλά. Αυτοί που κυκλοφορούν, που κρατά την κορώνα αυτή τη στιγμή του Βοθρολομαίου, το σύστημα. Πράκτορες εν συνειδήσει σπορείς του σατανά που θα έρθει. Είναι οι μοιημένοι που πρέπει εσάς τους κολλασμένους να σας κρατάν μέσα στην κόλαση των κόπρανων και των ούρων τους. Κόπρανα εννοούνε τους νόμους και ούρα το πνεύμα της αγιοσύνης που πρέπει να ακολουθάτε, αυτούς που είναι κολλημένοι στη χλειδί και στο χρυσό. Ουέιμιν! Στο λιτόχωρο είναι ο ναός και το δικαστήριο. Ναός εστί, εκεί έγινε το δικαστήριο, και οι μεγαλύτεροι προδότες σήμερα σε αυτό δεν είναι μόνο οι ιεράρχες αλλά και ο στρατός μας, που επέτρεψε τη σημαία μας να την πάρει το κύμα, που επέτρεψε ως εθνάρχες που είναι ο Κέσαρας. Σήμερα δεν είστε Έλληνες, είστε Έλληνες made in Εβραϊστάν στα μυαλά. Αν ήσασταν Έλληνες θα κάνατε μπάρκο την Ολυμπιακή φλόγα και θα λέγατε η Κηχερία όταν ανάβει φλόγα στην Ελλάδα, πάβουν οι πολέμοι στη γη. Έστω και μετά να μελετήσουμε τα σγραφάς και μετά να έχουμε άποψη, όχι για το ποιος είναι Ιωάννης, αλλά ποιος είναι αυτός που λέει ο Ιωάννης.
πίσω του ερχόμενος, γιατί σε αυτό θα δώσετε λόγο. Αυτός να σας απασχολεί και όχι αυτοί που σας πλανάνε δείχνοντας τον Ιωάννη. Ο Ιωάννης ό,τι και να ήταν καταδίκασε αυτόν εις θάνατο ενώπιον Θεού. Πλήρωσα τις αμαρτίες μου και τώρα πληρώνω για αμαρτίες που δεν έκανα ποτέ. Πληρώνω για τις αμαρτίες που έκανε η Εκκλησία εις βάρος το όνομα του Χριστού και αθωώνονται όλοι οι ιερείς. Τώρα όμως έρχεται η κρίση, θα σας κρίνει ο Ιωάννης. Γιατί συσταυρώνεται και την Παναγιά και εγώ γύρισα πίσω από τον Άδη να εκδικηθώ. Αναστέλνοντας την Παναγιά και βγάζοντας από τα ΟΕ τον ελληνικό λαό. Αυτός είναι ο από πίσω μου ερχόμενος. Και στα αλήθεια, αν δεν αγαπάγαν τον Ιωάννη, μέχρι τώρα πάρα πολλοί άνθρωποι τους κρατάω με το στανιό να μην πάρουμε αγκούρες και τα κάνουν όλα ρημαδιό. Να φέρουμε την αγάπη και την ένωση όλων των εκκλησιών σε μία. Στην Αγία, στο Σύνταγμα του Ιωάννη του Βατάτση, ας πούμε. Έχετε τόσους Αγίους. Ποιον θα βλάψει? Η Εκκλησία είστε εσείς και όχι των παπάδων. Οι απατεώνες, οι τσαρλατάνοι, οι γενίτσαροι, οι Τούρκοι, οι Λύκοι. Σήμερα δεν είναι ιερείς αυτοί. Ούτε νέο ή το παλιό. Όταν έχουν ανάθεμα και φθόνο στην καρδιά. Όταν δεν σας δίνουν τι είναι το ανδρόγυνο. Πριν παντρευτείτε θα σας κατηχήσουν τα δυο κορμιά σε μια ψυχή. Ο Χριστός και η Παναγιά τι εστί. Όλοι αγαπάνε το πιπί τους και την αυτοικανοποίησή τους που στο κάτω-κάτω εκεί δεν υπάρχει αμαρτία στο ζεύγος, στην ευλογία, αλλά γι' αυτό σκάζεστε αν είναι αμαρτία ή αλήθεια. Όλα τα άλλα που κάνετε στη ζωή σας δεν τα κοιτάτε. Δηλαδή θα δείτε έναν παπά τώρα με ένα τσιγάρο και κουκακόλα και θα πείτε «Άρα παπάλιο παπάς που το παίζει, παπάς κρατάει τσιγάρο και κουκακόλα». Για κοίτα αυτό το παπά που έχει πάθος στο τσιγάρο, που δεν είναι πάθος, αρρώστια. Κατερνάψω και ένα τσιγάρο εγώ σεντανάς. Η αγιοσύνη υπάρχει και στο νέο και στο παλιό. Γιατί εσύ δεν πας για τα μουσια του παπά ούτε για το ράσο. Εμείς πάμε στο Χριστούλη μας. Εμείς πάμε στο ένα το Άγιο Βάπτισμα που η Θεία Χάρη του ανήκει σε εμάς και όχι των ιερέων που σήμερα αποστατήσανε. Δεν σας είπε αυτά που σας αρέσει να ακούτε από μένα. Εγώ δεν είμαι ούτε με το παλιό, πρόσεξε. Ούτε με το νέο. Εγώ είμαι με τη μία εκκλησία. Μία είναι η εκκλησία. Εσείς τη μοιράσατε. Μάλλον σας πήγαν από εδώ και από εκεί. Η διαφορά νέο και παλιό δεν είναι μόνο οι ημερομηνίες που λέμε. Όχι βέβαια. Κοίτα η διαφορά. Εμείς οι Ορθόδοξοι γέροντα μου, έτσι που σας έχω κοντά, τους μάγους τους φωτίζουμε και τους κάνουμε αγίους, όπως τον Κυπριανό. Ναι. Του παπικού ημερολογίου τους αποκεφαλίζουμε. Δηλαδή δεν υπάρχει συγχώρεση, δεν υπάρχει κατήχηση. Δεν είναι δηλαδή η διαφορά μας μόνο στο ότι είναι ημερομηνίες ή συγκοινωνούν. Είναι το αμάρτημα είναι αλλού, το πιο δυνατό. Στο κτίσμα του σατανά πιστεύω εις το κτιστόν, λέει ο Πάπας, και εμείς έχουμε το αέναν, το Κύριο, που όποιος το Χριστό επιτρέψει και εμπιστευτεί, ενίκησε μαζί με τον Κύριο το κράτος του σατανά. Δηλαδή δεν υφίσταται το πονηρό. Η Χριστότητα μας, ο Πάπας, εκτός την ημερομηνία και όλα τα άλλα τα εγκλήματα που κάνει, μας έπεισε ότι αυτό το ποτήρι έχει τη δύναμη να σηκωθεί και να σπάσει το κεφάλι μόνο του. Φύτευσε δηλαδή παμπώνυρα την ύπαρξη του σατανά ως Θεού του. Ο Χριστός τι λέει για την αμαρτία? Όποιος έχει τον Χριστό και είδατε ότι έστειλε τον Υιό του, όλοι οράκαμε, είναι άρετες τις αμαρτίες ημών. Και όποιος έχει αμαρτίες είναι αυτός που δεν γνώρισε Χριστόν. Γιατί δεν γνώρισε Χριστόν? Για να η διαφορά τώρα πάλι ξαναρχόμαστε με τη δεύτερη ως νέα που την ονομάζουν Εκκλησία. Ότι δεν δίνουν τα Χριστά στο λαό, δεν κατηχείται. Εμείς με το Πάτριο, θα το πούμε αλλιώς, υπάρχει, είδες τώρα, άμα έρθει ένας με το νέο, θα κατηχηθεί, γίνεται η ομολογία πίστεως που λέμε, μοιρώνεται. Έτσι δεν είναι, πατέρα μου? Άμα δεν ήταν αυτό, τότε έτσι. Αυτό λείπει, το από άνωθεν βάπτισμα λείπει από το νεοημερολογίτας. Δεν είναι μόνο η συγκοινωνία. Τι δουλειά έχει το σκότος
με το φως μαζί. Όχι μόνο δεν επιτρέπεται στην ουσία, αλλά τώρα η αγιοσύνη υπάρχει και στο νέο και στο παλιό. Γιατί εσύ δεν πας για τα μουσια του παπά, για το ράσο. Εμείς πάμε στο Χριστούλη μας. Δεν σας είπε αυτά που σας αρέσει να ακούτε από μένα. Εγώ δεν είμαι ούτε με το παλιό, πρόσεξε. Ούτε με το νέο. Εγώ είμαι με τη μία εκκλησία. Μη χαίρεστε πούστιδες, παπάδες, αυτό είναι σταυρός. Και ο Χριστός με αυτό που αφού δεν έπαιζε. Ο Θεός να σας έχει συγχωρεμένους, και εγώ όχι. Εγώ είμαι αυτός. Και δεν κρατάω σική στα παπάρια μου, αλλά τα Άγια Ράσα. Είστε αυτοί που γαμιέστε τον κόλο. Εγώ είμαι άνθρωπος απλός, αλλά είμαι και ο βασιλιάς Ιωάννης στο αίμα. Ναι ρε